Όπως είδαμε σε ένα προηγούμενο βίντεο, ο Μέγας Αλέξανδρος κατέκτησε τη Θήβα, ισοπαίδωσε ολοκληρωτικά την πόλη και πούλησε 30.000 αιχμαλώτους ως δούλους. Ο Αλέξανδρος με τη σκληρή του απόφαση δεν είχε μόνο στόχο να πλήξει τη Θήβα αλλά και να καταπλήξει την Αθήνα. Σύμφωνα με τον Αριανό, οι Αθηναίοι όταν έφτασε είδηση για την καταστροφή των Θηβών γιόρταζαν τα Ελευσίνια. Σταμάτησαν όμως οι τελετές, συγκέντρωσαν τον πληθυσμό στην πόλη και έκαναν σύναξη στην Πνίκα. Ο Δημάδης, ο ευνοούμενος ρήτορας του Φιλίππου, πρότεινε να σταλεί πρεσβεία στον Αλέξανδρο για να το συγχαρεί που γύρισε σώος από την εκστρατεία εναντίον των Ηλυριών και των Τριβαλών και που τιμώρησε τους Θηβαίους. Ο Αλέξανδρος δέχτηκε με ευχαρίστηση την πρεσβεία, παρότι δεν αγνοούσε το γεγονός ότι οι Αθηναίοι είχαν υποθάλψει το κίνημα στη Θήβα. Δεν ήθελε όμως άλλη αιματοχυσία. Τώρα στο μυαλό του βρισκόταν μόνο η εκστρατεία εναντίον της Ασίας και χρειαζόταν τα αθηναϊκά πλοία. Απέτησε όμως να το παραδοθούν 10 ισχυροί Αθηναίοι πολίτες. Ο Δημοσθένης, ο Υπερίδης, ο Λικούργος, ο Πολύευκτος, ο Μυροκλής και 5 στρατιωτικοί, ο Χάρης, ο Χαρίδημος, ο Διότιμος, ο Εφιάλτης και ο Θρασίβουλος. Ασφαλώς ο λαός της Αθήνας ήθελε να κρατήσει η πόλη την αξιοπρέπειά της, από την άλλη όμως πολλοί ήταν αυτοί οι οποίοι ζήγιζαν τη συμφορά των Θηβαίων και φοβούνταν μήπως και η δική τους πόλη έχει την ίδια τύχη. Τότε μεταξύ άλλων ανέβηκε στο βήμα ο στρατηγός Φωκίων, ο οποίος πρότεινε να αντισταθούν οι Αθηναίοι μέχρι σε σχάτων και μάλιστα καταδίκασε την ανανδρεία εκείνων που δεν ήθελαν να πέσουν για την πατρίδα τους. Ο λαός όμως είχε φοβηθεί τόσο πολύ ώστε κατέβασε το ρήτορα με αποδοκιμασίες από το βήμα. Τότε έλαβε το λόγο ο Δημοσθένης. Ο ρήτορας, στην προσπάθειά του να σώσει τον εαυτό του και τους υπόλοιπους, προσπάθησε να πείσει τον αθηναϊκό λαό ότι δεν έπρεπε να τους στείλουν στον Αλέξανδρο. Ο Δημάδης ζήτησε την έγκριση του λαού να μεταβεί ο ίδιος προς τον Αλέξανδρο για να τον παρακαλέσει να παραιτηθεί από την αξίωσή του, δηλαδή να του σταλούν οι 10 δημοκρατικοί ηγέτες. Εκμεταλλευόμενος την παλιά φιλία που είχε αναπτύξει με τους ηγεμόνες της Μακεδονίας, ο Δημάδης πίστευε πως μπορούσε να φέρει σε πέρα στην αποστολή του. Ο Πλούταρχος ωστόσο σημειώνει πως ο Δημάδης που ήταν φιλοχρήματος πληρώθηκε για αυτή την αποστολή με το σεβαστό ποσό των 5 ταλάντων από τους 10 υποψήφιους ομήρους. Ανάλογες είναι και οι πληροφορίες του Διοδόρου του Σικελιώτη, ο οποίος λέει πως ο Δημάδης έπραξε ως εξής. Πρότεινε να εγκριθεί ένα ψήφισμα γραμμένο με πολλή τέχνη, με το οποίο να ζητήσει συγγνώμη και συγχώρεση για τους 10 άντρες και ότι ο Δήμος θα αναλάβανε την ευθύνη να τους τιμωρήσει αν προέκυπταν στοιχεία ενοχής. Ο Δήμος ενέκρινε το ψήφισμα και μαζί με άλλους έστειλε το Δημάδη να συναντήσει τον Αλέξανδρο με μια στερνή παράκληση. Να δεχθούν στην πόλη τους λίγους Θηβαίους δημοκρατικούς οι οποίοι ζητούσαν άσυλο στην πόλη της Παλάδος. Ο Δημάδης με τη ρητορική του δεξιοτεχνία κατάφερε να σαγηνεύσει τον Αλέξανδρο και να τον πείσει για την αθωότητα των 10 συμπολιτών του, πετυχαίνοντας την απαλλαγή τους από την ομηρία που πιθανώς θα ισοδυναμούσε με θάνατο. Ο Αλέξανδρος, αφού είχε πετύχει την αποστολή του να ταπεινώσει τους Αθηναίους, είχε κάθε λόγο την ώρα που ετοιμαζόταν για τη μεγάλη εκστρατεία να δείξει πως ξέρει να συγχωρεί. Έτσι, με αυτή τη μεγαλοψυχία θα δέσμευε ηθικά τους Αθηναίους να μην αρνηθούν την παρουσία του στόλου τους στη διεξαγωγή της εκστρατείας. Πάντως, ως ένα βαθμό ο Αλέξανδρος είχε δίκιο για την απέτησή του να το παραδοθούν οι Αθηναίοι στρατηγοί, οι πιο αξιόμαχοι από όσους δρούσαν εκείνη την εποχή και οι μόνοι που ήταν ικανοί να του αντιπαραταχθούν. Ιδιαίτερα επικίνδυνος λόγω μακράς πολεμικής εμπειρίας σε αγώνες με τους Μακεδόνες ήταν ο στρατηγός Χαρίδημος και γι' αυτό ο Αλέξανδρος επέμεινε στην παράδοσή του. Ο Χαρίδημος όμως πρόλαβε και κατέφυγε στα Σούσα, όπου ο Δαρείος το δέχτηκε με χαρά. Ταυτόχρονα εγκατέλειψαν την Αθήνα οι στρατηγοί Θρασίβουλος και Εφιάλτης και πήγαν στο Σίγιο, όπου ο Μέμνων ο Ρόδιος, που ήταν από καιρό στην υπηρεσία των Περσών, συγκέντρωνε στρατό αποτελούμενο από Έλληνες μισθοφόρους. Επίσης, την Αθήνα εγκατέλειψε και ο στρατηγός Χάρης και έτσι ουσιαστικά η πόλη έμεινε ακέφαλη στρατιωτικά. Ο μόνος σοβαρός στρατηγός ήταν ο Φωκίων, αλλά αυτός δεν ήταν πρόθυμος να εμπλέξει την πόλη σε νέες πολεμικές περιπέτειες. Εν τω μεταξύ, ο Αλέξανδρος είχε επανέλθει στη Μακεδονία και είχε αρχίσει την προετοιμασία. Ιδιαίτερα ευλαβής έκανε πρώτα τελετή θυσία στο Δία που την είχε καθιερώσει ο Αρχέλαος. Τίμησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες που γίνονταν στις Αιγές και καθώς πιθανολογεί ο Αριανός οργάνωσε αγώνες προς τιμή των Μουσών. Τότε διαδόθηκε η φήμη ότι το άγαλμα του περίφημου μουσικού Ορφέα από τη Θράκη ίδρωνε συνεχώς.
Τότε ο Αρίστανδρος, ο μάντης από την Τελμισσό, είπε στον Αλέξανδρο ότι αυτό ήταν σημάδι και έδειχνε πως οι ποιητές, οι μουσικοί και οι οδοποιοί θα κουραστούν πολύ, θα ιδρώσουν για να είναι ικανοί να τραγουδούν για τα σπουδαία έργα που θα πράξει ο Αλέξανδρος στην Ασία και δεν χρειαζόταν τίποτα περισσότερο για εκείνον ώστε να αρχίσει τις προετοιμασίες με περισσότερο ζήλο. Όσον αφορά τώρα το εκστρατευτικό σώμα, τον κορμό του τον αποτελούσαν φυσικά οι Μακεδόνες. Την άνοιξη του 334 π.Χ. όλα ήταν έτοιμα. Συνολικά, ο στρατός του Αλεξάνδρου αριθμούσε περί τις 30.000, κατά άλλους περίπου 40.000. Η βάση του στρατού του ήταν η Φάλαγγα, την οποία πλαισίωναν 1.500 εκλεκτοί Θεσσαλίοι πις. Το κοινό των Ελλήνων είχε δώσει στον Αλέξανδρο 7.000 πεζούς, 600 υπείς και 160 τριήρεις. Οι υπείς των Μακεδόνων ήταν όλοι αριστοκράτες και συγκροτούσαν το λεγόμενο εταιρικό ιππικό, το οποίο ήταν χωρισμένο σε ύλες με προέχουσα τη λεγόμενη βασιλική ύλη που κατά τη μάχη είχε αρχηγό τον Αλέξανδρο. Φυσικά από την εκστρατεία θα μπορούσαν να λείπουν και οι περίφημοι αγριάνες ακοντιστές. Υπήρχε ακόμη στο στράτευμα το απαραίτητο μηχανικό προσωπικό για την κατασκευή γεφυρών, δρόμων και πολιορκητικών μηχανών. Τέλος υπήρχαν και οι λεγόμενοι βηματιστές, οι ανιχνευτές δηλαδή που προπορεύονταν του στρατού. Τα οικονομικά του Αλεξάνδρου όμως ήταν στενά. Ο Αριστόβουλος γράφει πως στο ταμείο υπήρχαν μόλις 70 τάλαντα. Για να ολοκληρώσει τις προετοιμασίες του, ο Αλέξανδρος πήρε δάνειο 800 ταλάντων και εύλογα γεννιέται το ερώτημα από ποιον ή από ποιους δανείστηκε, με ποιους όρους και πώς έγινε η εξόφληση του δανείου. Δυστυχώς όμως καμία πηγή δεν υπάρχει η οποία να το αναφέρει αυτό με σιγουριά. Πάντως, ο ίδιος ο Αλέξανδρος για να δώσει το παράδειγμα της ανεδιοτέλειας μοίρασε στους φίλους του όλα τα υπάρχοντά του. Όταν κάποιος από αυτούς το ρώτησε «Και τι σου απομένει εσένα τώρα», ο Αλέξανδρος είπε «Η ελπίδα». Οι Μακεδόνες μαχητές στο σύνολό τους ήταν σκληροτράχυλοι, σκληραγωγημένοι, άριστα εκπαιδευμένοι, αυτάρκες και απτόητοι όπως και ο Αλέξανδρος. Αν μη τι άλλο, πολλές δυναμικές προσωπικότητες συγκροτούσαν το στρατό του Αλεξάνδρου. Ο Παρμενίων, ο γενικός αρχηγός του Πεζικού, η γη του Φιλότας και Νικάνορ, ο Αντίγονος που διοικούσε τους νότιους Έλληνες, οι 5 αρχηγοί της Φάλαγγας, Κρατερός, Κίνος, Περδίκας, Αμίντας και Μελέαργος. Και φυσικά οι προσωπικοί φίλοι του Αλεξάνδρου όπως ο Ηφαιστίων, ο Νέαρχος και ο Πτολεμαίος, ο Σέλευκος, ο μετέπειτα ιδρυτής του βασιλείου της Συρίας, ο Λυσίμαχος, μετέπειτα βασιλιάς της Θράκης, ο Λαομέδων και ο Κλήτος ο Μαύρος. Ακόμη μεταξύ των ευνοουμένων του Αλεξάνδρου ήταν και κάποιος ο οποίος δεν ήταν Μακεδόν, ο Ευμένης ο Καρδιανός, από την καρδία της Ανατολικής Θράκης, στον οποίο ο Αλέξανδρος ανέθεσε τη σύναξη των καθημέρα πεπραγμένων, ένα είδος δηλαδή στρατιωτικού ημερολογίου που θα ήταν πολύτιμο αν είχε σωθεί. Εκτός από πολεμιστές όμως, στο επιτελείο του Αλεξάνδρου συμπεριλαμβάνεται και ένας σπουδαίος πνευματικός κύκλος ιστορικών, φιλοσόφων και επιστημόνων, που σημαίνει ότι ο Αλέξανδρος δεν πήγαινε απλά να κατακτήσει, αλλά και να ερευνήσει. Τον κύκλο αυτό τον αποτελούσαν ο Καλισθένης, φιλόσοφος και ανιψιός του Αριστοτέλη από την Όλυθο, ο Ανάξαρχος, ο Αριστόβουλος και ο Ανδροσθένης. Τη διοίκηση της Μακεδονίας κατά τη δική του απουσία, ο Αλέξανδρος την ανέθεσε στον έμπειρο στρατηγό Αντίπατρο, στον οποίο άφησε σημαντική δύναμη 12.000 πεζών και 1.500 υπαίων. Ο Αντίπατρος ήταν πολύτιμος συνεργάτης και του Φιλίππου, αλλά οι σχέσεις του με την Ολυμπιάδα δεν ήταν καθόλου καλές. Ο Αλέξανδρος δεν εμπιστεύτηκε στον Αντίπατρο μόνο τη διοίκηση της Μακεδονίας, αλλά και την εποπτεία στην υπόλοιπη Ελλάδα. Έδρα του φυσικά ήταν η Πέλα, αλλά θα έπρεπε πάντα να έχει στο νου του και τις περιοχές βόρεια αυτής, δηλαδή τις περιοχές στην οποία κατοικούσαν οι Λυριοί, οι Τριβαλοί και οι Αγριάνες. Επίσης ο Αντίπατρος θα έπρεπε να έχει στο νου του τη συμπεριφορά των Ηλυριών, των Τριβαλών, των Αγριανών και των υπόλοιπων θρακικών φυλών. Όσον αφορά την Περσία τώρα, στην εποχή του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου δεν ήταν η Περσία των παλαιότερων καιρών. Η απέραντη αυτοκρατορία αντιμετώπιζε χρόνια κρίση, καθώς παρουσιάζονταν φυγόκεντρες τάσεις που αργά ή γρήγορα θα έφεραν τη διάσπασή της. Το μαχητικό επίπεδο και τα τεχνικά μέσα του περσικού στρατού ήταν χαμηλά. Όλα ήταν απαρχαιωμένα και οι στρατιωτικές δυνάμεις, παρότι ήταν πολυπληθείς, δεν ήταν το ίδιο αξιόμαχες με τις ελληνικές. Πάνω σε αυτό, ο Ξενοφών στα ελληνικά του γράφει το εξής. Ο Πέρσης βασιλιάς μπορεί βέβαια να έχει πάρα πολλούς αρτοποιούς, μαγείρους, εινοχώους και θυρωρούς, αλλά άνδρες ικανούς που θα μπορούσαν να πολεμήσουν με τους Έλληνες
όσο πολύ και αν τους αναζητήσει, τέτοιους δεν θα δει. Μοναδική πηγή ισχύως των Περσών ήταν τα χρήματα, με τα οποία διασπούσαν τους Έλληνες ή τους έκαναν μισθοφόρους. Αλλά και αυτό δεν λειτουργήσε προς όφελός τους, διότι οι Έλληνες με το να μάχονται συνεχώς μεταξύ τους, έστω ενισχυόμενοι από τον Περσικό Χρυσό, ανέβαζαν συνεχώς την πολεμική τους τεχνική. Ουσιαστικά, η στρατιωτική δύναμη των Περσών είχε περιέλθει στα χέρια μισθοφόρων Ελλήνων. Υπολογίζεται πως όταν ο Αλέξανδρος ξεκίνησε για την Ασία, τουλάχιστον 30.000 Έλληνες μισθοφόροι ήταν στην υπηρεσία διαφόρων σατραπών και του Πέρση βασιλιά. Στις αρχές της Άνοιξης του 334 π.Χ. ο Αλέξανδρος με το στρατό του αναχώρησε από την Πέλα και πήγε στην Αμφίπολη που ήταν η βάση της εκκίνησης. Εκεί έκανε θυσία προς τιμήν του ήρωα Πρωτεσίλαου που πρώτος κατά την εκστρατεία της Τρίας πάτησε την ασιατική γη αλλά έπεσε αμέσως. Φτάνοντας στην Τρία, ο Αλέξανδρος αφιέρωσε τη δική του πανοπλία στο ναό της Αθηνάς και σε αντάλλαγμα πήρε συμβολικά την εκεί φυλασσόμενη πανοπλία του Αχιλλέα. Επίσης, ο ίδιος έκανε θυσία προς τιμήν του Αχιλλέα και ο Ηφαιστίων προς τιμή του Πατρόκλου. Ο Αριανός τονίζει ιδιαίτερα και τη θυσία που έκανε ο Αλέξανδρος προς τιμήν του Πριάμου, με σκοπό να κατευνάσει την οργή του Τροαδίτη βασιλιά για να μην πέσει πάνω στο στρατό του. Πάντως, αφού ο Αλέξανδρος πέρασε τον Ελίσποντο, έπρεπε να σκεφτεί προς ποια κατεύθυνση θα έπρεπε να κινηθεί. Η συνέχεια της εκστρατείας όμως ήταν επιβεβλημένη. Εν τω μεταξύ, οι Πέρσες σατράπες είχαν συγκεντρωθεί στη Ζέλια που ελέγχει το μικρό ποταμό Γρανικό, τον οποίο απαραίτητος έπρεπε να περάσει ο Αλέξανδρος για να φτάσει στο Δασκύλιο, τον επόμενο σταθμό της πορείας του. Σύμφωνα πάντα με τον Αριανό, οι αρχηγοί των Περσών ήταν ο Αρσάμις, ο Ρεομήθρης, ο Πετίνης, ο Νιφάτης, ο Αρσίτης και ο ισχυρότερος όλων, ο σατράπης της Λιδίας και της Ιωνίας, ο Σπιθριδάτης. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Μέμνον ο Ρόδιος, αλλά όλοι αυτοί είχαν μία και μόνο εντολή από τον Πέρση βασιλιά, να διαλύσουν το στρατό του Αλεξάνδρου. Η πρώτη μεγάλη μάχη μεταξύ του Αλεξάνδρου και των Περσών θα γίνει στον περίφημο Γρανικό ποταμό. Αλλά αυτό είναι κάτι για το οποίο αξίζει ολόκληρο ξεχωριστό βίντεο και θα γίνει κάποια στιγμή στο μέλλον. Προς το παρόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.